Λοιπόν, εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι. Επιστρέψαμε 3 λεπτά πριν τις 4 το απόγευμα. Συνεχίζουμε και σήμερα με τα θέματά μας. Πάμε λίγο στο αυτοδιοικητικό πάλι κλίμα, αλλά και στα του Δήμου Καβάλας. Καλησπερίζω τον αντιπρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ανατολικής Μακεδονίας, του ΤΕΕ, τον κύριο Απόστολο Παυλίδη. Χαίρετε, κύριε Παυλίδη. Καλησπέρα σε εσάς, καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας. Τι κάνετε, πώς είστε αρχικά? Καλά, με βρίσκεται έξω τώρα, γι' αυτό και την κάνουμε τηλεφωνικά. Ήμουνα στη Θεσσαλονίκη, είχε μια με ενδιαφέρουσα ημερίδα το Τεχνικό Επιμελητήριο για τη διαχείριση των ενεργειακών των κτηρίων. Οπότε τώρα είμαι στη διαδικασία της επιστροφής. Και γι' αυτό τον λόγο θα είμαστε τηλεφωνικά. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω τώρα λίγο να κάνουμε μια συζήτηση, κύριε Παυλίδη, σχετικά και με το κομμάτι υπολογισμού των εδρών του Δημοτικού Συμβουλίου Καβάλας. Έχει υπάρξει ένα λαλούμε, ένα μεγάλο μπέρδεμα γενικά για το κομμάτι του υπολογισμού, ποιοι μπαίνουν, ποιοι βγαίνουν, ποιοι είναι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, πόσες έδρες υπάρχουν. Και θέλω τη δική σας σκέψη, τη δική σας ενδεχομένως πρόταση, το τι ακριβώς θα γίνει δηλαδή και θα περάσει, γιατί έχουμε χαθεί λίγο και εμείς εδώ πέρα δημοσιογράφοι, να το πούμε αυτό στο κομμάτι αυτό. Ναι, κοιτάξτε, η κατανομή των εδρών κάθε φορά, σε κάθε εκλογή, δεν είναι τόσο απλή διαδικασία. Είναι κάτι με το οποίο έχω ασχοληθεί πολλές φορές σε πολλών ειδών εκλογές, και βουλευτικές και αυτοδιοικητικές, αλλά και στις εκλογές του Τεχνικού Επιμελητηρίου, όπου τα πράγματα πρέπει να σας πω είναι πιο δύσκολα από κάθε άλλη εκλογή. Δηλαδή είναι πολύ σύνθετη διαδικασία με τετραγωνικούς πίνακες κτλ. Θέλει πολλούς αλγορίθμους να τρέξει για να μπορέσει να βγάλει το αποτέλεσμα. Αυτές λοιπόν οι αυτοδιοικητικές, επειδή αναφέρονται σε έναν καινούργιο εκλογικό νόμο ο οποίος ισχύει τώρα, προφανώς και δεν έχουν γίνει γνωστές οι λεπτομέρειες του νόμου στους περισσότερους, και έτσι είναι λίγο δύσκολο να καταλήξουν στο τελικό συμπέρασμα. Επειδή ακριβώς υπάρχει ενδιαφέρον και αρκετοί φίλοι οι οποίοι είναι υποψήφοι και είναι στις κρίσιμες θέσεις που γύρω από το όριο δηλαδή εκλογιμότητας, και επειδή γίνεται συζήτηση, θεώρησα και εγώ από τη μεριά μου ενδεχόμενα χρήσιμο να κάνω και εγώ μια εκτίμηση, έναν υπολογισμό, για να δούμε αν είναι κοντά σε αυτά τα οποία είναι υποσυζήτηση ή είναι κάτι άλλο. Με βάση λοιπόν αυτά τα οποία υπολόγισα, βασισμένα σε αλγορίθμους, έτσι, όλη η ιστορία αυτή είναι να βάλεις μερικές γραμμές κώδικα σε μια γλώσσα προγραμματισμού και να υπολογίσεις τα αποτελέσματα. Θα μπορούσε δηλαδή ενδεχόμενα και η Singular, και ίσως θα πρέπει να το εντάξει σε μια καινούργια έκδοση του προγράμματος, με βάση τα αποτελέσματα να βγάζει αυτόματα και τις έδρες σε κάθε δημοτική ενότητα. Διότι πρέπει να πούμε εδώ ότι οι έδρες κατανέμονται με βάση τα αποτελέσματα της πρώτης Κυριακής. Άρα λοιπόν ήδη από την πρώτη Κυριακή τα δεδομένα αυτά υπήρχαν στο 100%. Από εκεί και πέρα περιμένουμε τη δεύτερη Κυριακή, όπου αυτή είναι απαραίτητη, προκειμένου να καθοριστεί ποιος είναι ο επιτυχών συνδυασμός. Και να πάρει τον πόνους αυτών των εδρών, ακριβώς, το οποίο υπάρχει, έτσι. Ακριβώς. Ο επιτυχών λοιπόν συνδυασμός, στην προηγούμενη περίπτωση τώρα για το Δήμο Καβάλας, που έχουμε Δημοτικό Συμβούλιο 35 εδρών. Μειωμένη να πούμε σε σχέση με το 19, έχουμε μείωση των Δημοτικών Συμβούλων, ναι. Ο επιτυχώς συνδυασμός παίρνει 21 έδρες. Και αυτό δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεται υπολογισμό. Είναι τελειωμένο. Δεν ασχολούμαστε με τον πρώτο συνδυασμό. Είναι 21 οι έδρες. Από εκεί και πέρα οι υπόλοιπες 14 κατανέμονται με βάση διάφορους υπολογισμούς, οι οποίοι πρέπει να γίνουν με μια συγκεκριμένη σειρά. Πρώτα λοιπόν, να τα πούμε πολύ σύντομα, υπολογίζεις το εκλογικό μέτρο για να δούμε πόσες έδρες δικαιούται ο κάθε ένας συνδυασμός. Το κάνεις αυτό αν διαιρέσεις το σύνολο των εγκύρων ψηφοδελτίων δια των εδρών που είναι αδιάθετες. Απλά εδώ να επισημάνουμε ότι δεν συμπεριλαμβάνεις τον πρώτο συνδυασμό, ίσως εκεί κάπου κάποιοι μπερδεύονται. Ο πρώτος συνδυασμός είναι έξω από τους υπολογισμούς. Οι υπόλοιποι λοιπόν αθροίζονται τα έγκυρα ψηφοδέλτια τους, διαιρούνται με τις έδρες, δηλαδή εδώ τις 14 που υπολείπονται από τις 35, και βγαίνει το εκλογικό μέτρο. Έτσι υπολογίζονται οι έδρες, είναι η πρώτη κατανομή, μένουν κάποια διάθετα υπόλοιπα, γιατί δεν είναι ακέραιος ο αριθμός. Τώρα μπορεί σε κάποιους αυτά να ακούγονται λίγο ήδη περίεργα. Ναι, όντως.
Και είναι λογικό, αλλά είναι αυτό το οποίο, είναι αυτή η διαδικασία που υπάρχει. Αλλά... αλλάξει λίγο και εκλογικός νόμος, μας έχει μπερδέψει λίγο το κομμάτι αυτό και είναι λογικό. Το θέμα είναι όμως ότι κάποιος που ασχολείται με προγραμματισμό υπολογιστών γράφει μερικές γραμμές κώδικα, δεν είναι κάτι τρομερό. Τις βάζει στη σειρά και είναι μια επανάληψη των εντολών αυτών για κάθε έναν από τους συνδυασμούς και βγάζει το αποτέλεσμα. Αυτό έκανα. Δεν είναι, δηλαδή δεν παίρνεις χαρτί και μολύβι και κάθεσαι. Μπορείς να το κάνεις και αυτό βέβαια, αλλά είναι μια διαδικασία που θα σου πάρει πάρα πολύ χρόνο. Με βάση λοιπόν αυτό βγαίνει μια συγκεκριμένη κατανομή. Δηλαδή και για τις έδρες βέβαια δεν τίθεται θέμα. Δηλαδή συμφωνούν όλοι ότι οι έδρες είναι 21 για τον πρώτο συνδυασμό, 6 για τον δεύτερο, 3 για τον τρίτο, 3 για τον τέταρτο και από μία για τον πέμπτο και τον έκτο. Αυτή εδώ είναι η συμφωνία. Από εκεί και πέρα η κατανομή των εδρών στις δύο ενότητες, Καβάλας και Φιλίππων, εκεί υπάρχει μια διαφοροποίηση. Αυτό μπερδεύει τα πράγματα δηλαδή, έτσι, το τι ενδεχομένως γίνεται σε αυτήν τη διαδικασία, κυρίως για τη δεύτερη παράταξη, ας πούμε, του κ. Μάκη Παπαδόπουλου, είναι 6 έδρες, ποιοι θα μπουν από Καβάλα, πόσες θα μπουν από Καβάλα, πόσες από Φιλίππους, τι θα γίνει δηλαδή. Ο νόμος λοιπόν προβλέπει ότι ξεκινάς να κάνεις την κατανομή δίνοντας μία έδρα σε κάθε ενότητα του Δήμου στον πρώτο συνδυασμό. Άρα ο συνδυασμός του κυρίου Μουριάδη ξεκινάει και παίρνει μία έδρα στην Καβάλα και μία έδρα στους Φιλίππους. Πρώτα από όλους. Και μένουν λοιπόν οι υπόλοιπες για τους άλλους συνδυασμούς. Για αυτές λοιπόν τις υπόλοιπες αυτές τις έδρες θα έχεις μία σειρά από υπολογισμούς. Ξεκινώντας όμως από τον τελευταίο σε δύναμη συνδυασμό και πηγαίνοντας προς τα πάνω, προς το δεύτερο. Μάλιστα. Άρα λοιπόν πρώτα θα πάρει τις έδρες που δικαιούται ο τελευταίος συνδυασμός, μετά ο πρώτο-τελευταίος και ούτω καθεξής. Και συμπληρώνονται σιγά σιγά οι έδρες μέχρι να φτάσεις στο δεύτερο συνδυασμό και από εκεί και πέρα, αφού πάρει και ο δεύτερος αυτά που δικαιούται, τότε ό,τι έδρα έχει μείνει αδιάθετη την παίρνει ο επιτυχώς συνδυασμός προκειμένου να συμπληρώσει τον αριθμό των 21 εδρών. Με βάση λοιπόν αυτό το σκεπτικό και κάνοντας τους υπολογισμούς ξεχωριστά για τις έδρες της Δημοτικής Ενότητας Φιλίππων και ξεχωριστά για αυτές της Καβάλας, προκύπτει μια κατανομή η οποία λέει ότι ο συνδυασμός του κ. Μουριάδη παίρνει 19 έδρες στη Δημοτική Ενότητα Καβάλας και 2 έδρες στη Δημοτική Ενότητα Φιλίππων. Μάλιστα. Του κ. Παπαδόπουλου 4 στην Καβάλα, 2 στους Φιλίππους, του κ. Χρυσανίδη 2 στην Καβάλα, 1 στους Φιλίππους, ο κ. Ερυπηλίδης 3 στην Καβάλα, δεν παίρνει στους Φιλίππους και από ένα συνδυασμό είναι η επικεφαλής, η κυρία Σοφίδη και ο κύριος Ποτόλιας. Μάλιστα. Άρα έτσι βγαίνουν από τους υπολογισμούς, λέτε κύριε Παυλίδη, 19 σύμβουλοι Καβάλα, 2 από Φιλίππους για τον κύριο Μουριάδη, 4 Καβάλα, 2 Φιλίππους για τον κύριο Παπαδόπουλο, 2 Καβάλα, 1 Φιλίππους για τον κύριο Χρυσανίδη, 3 από Καβάλα για τον κύριο Ερυπηλίδη και από 1 η άλλη επικεφαλής, κυρία Σοφίδη, κύριος Ποτόλιας, όπως βλέπουμε εδώ. Αυτό από τους υπολογισμούς τους οποίους έχετε κάνει, λέτε ότι βγαίνει, έτσι. Ναι, αυτό έτσι προκύπτει. Από εκεί και πέρα θα πρέπει φυσικά να γίνει επίσημη ανακήρυξη από το πρωτοδικείο, αλλά σας λέω ότι σε όλες τις προηγούμενες περιπτώσεις οι υπολογισμοί αυτοί, οι οποίοι, ξαναλέω, δεν γίνονται στο χέρι, γίνονται μέσω υπολογιστή και με συγκεκριμένους αλγορίθμους, δεν δίνουν λάθος, δηλαδή συνήθως δίνουν σωστό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Για να δούμε. Εδώ θα είμαστε να το συζητήσουμε και τότε, κύριε Παυλίδη. Λοιπόν, είναι θέμα και αυτό μαζί με όλα τα άλλα. Σωστά. Για αυτό το μπέρδεμα το οποίο υπάρχει, έτσι, το έχουμε δει, όντως δεν είναι. Λένε εγώ μπήκα, τελικά δεν μπήκα, με ρωτάνε και εμένα. Λέω, όπα, εντάξει τώρα, καθίστε να το δούμε. Δεν ξέρω τι γίνεται. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ, να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλησπέρα. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Αντιπρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ανατολικής Μακεδονίας. Βγάλαμε λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο τώρα. Μένει βέβαια η επίσημη ανακοίνωση, όπως είπαμε, από το Δικείο, το τι ακριβώς θα γίνει, ποιες θα είναι οι θέσεις.